Ο Μανώλης. Έλα. Από σένα, Μπίλα. Εγώ εδώ πέρα είπα να έρθω από σένα να φάμε τίποτα και μετά να περάσουμε από πλατεία. Είσαι. Άμα θες παίρνω από εδώ πέρα, έλα τώρα γρήγορα. Να μην είμαστε εκεί, θα του φτιάξω ένα σαντουίτσι. Ναι. Άντε τώρα, να βρω εγώ το τυρί. Βασικά, όχι, το έχω ήδη πολλά σαντουίτσα. Να το φάω είναι για τον καλεσμένο. Κάποιος χτύπησε κόρνα. Λες να είναι αυτός, κάτσε λίγο. Έλα, γεια ρε, πού είναι το σάντουιτς? Το έχω αφήσει. Για να πάμε λίγο και κάνω, κάτσε να δεις. Εδώ κάτω. Έλα ρε, κόψε πλατείας τώρα, χάρτης. Εγώ περίμενα σάντουιτς, αυτό χάρτης? Ναι. Τι είναι αυτό? Είναι ο χάρτης του χαμένου σάντουιτς. Εγώ το ξέρεις ότι δεν ήρθα για να παίξω, ήρθα για να πάμε να... Όχι, σου λέω, εγώ εδώ το έχω αφήσει. Κάποιος το μετακίνησε. Και μας δεν θα έφερε- κάνω εγώ για τα πάντα. Το χάρτη? Ναι. Ωραία, ας τον ακολουθήσουμε. Ωραία, πάμε. Ωραία, ας τον ακολουθήσουμε. Μάλλον για το χ θα εννοεί το έξω. Πάμε! Κουζίνα! Ψάξαμε λοιπόν! Στο σενσέρ! Κάπως το εσόγειο θα είναι, γιατί εδώ πέρα μας λέει μείον 0. Έλα, πάμε μέσα. Ωραία, φίλε, πεινάω. Μετά από το σενσέρ, τι μας λέει, ρε φίλε, να ξαναπηγαίνουμε στο μπάνιο? Πάμε μείον 1 και μετά πάμε ξανά μπάνιο και μετά μπαλκόνι. Εντάξει. Και μετά Πηγαίνουμε κάτω. Πάλι κάτω, ρε φίλε, τι. λέει κάπου Ιλουμινάτι, κάτι σαν τρίγωνο εδώ πέρα. Μπορεί να μας έχει κάνει αυτό. Ωραία, φίλε, έλα, ψάξε. Κάτσε στα mail. Τι είναι αυτό? Κάτσε, ανάποδα ηλίθιε. Ωραία. Ο δημιουργός των σάντουιτς πήρε την έμπνευσή του στην μπανιέρα. Τι, αυτό τι πάει να πει? Μπάνιο πρέπει να Πρέπει να πάμε στο μπάνιο, έλα. Φίλε, πάμε τώρα στο μπάνιο. Πώς δεν το είχαμε σκεφτεί, ας πούμε? Αυτό είναι μία... Πώς να μη σου έρθει η έμπνευση? Μέσα στο μπάνιο. Ναι, όντως, εκεί πέρα που χέζουν όλοι οι λογικοί. Ωραία, φίλε, πού να είναι άραγε το μπάνιο? Τι, εκεί πέρα θα είναι, ρε φίλε. Κάτσε. Εδώ πέρα μας είπανε για το επόμενο στοιχείο. Δεν σου κάνω κάποιες. Ρε, δώσε μου το στοιχείο. Το στοιχείο. Χέζω! Δώσε μου το στοιχείο. Το στοιχείο σου. Το στοιχείο. Στην πλάτη του είναι. Είναι στην πλάτη του. Μην με αγγίζει εμένα όταν χέζω, κατάλαβες. Είναι στην πλάτη του το στοιχείο. Φέρ' το. Αυτό είναι το χάρτη που θα σκουπιστώ. Όχι. Αυτό είναι το χαρτί που θα σκουπιστείς. Δώσε μου το στοιχείο. Τι λέει εδώ? Ο δημιουργός των σάντουιτς έφαγε το πρώτο του σάντουιτς στο μπαλκόνι. Πάμε στο μπαλκόνι. Το σάντουιτς είναι στο μπαλκόνι. Τι θα σημαίνει αυτό? Τώρα πού να το βρούμε το σάντουιτς, ρε παιδιά? Το σάντουιτς έφαγε το πρώτο του σάντουιτς στο μπαλκόνι. Τα ρούχα είναι απλωμένα. Γιατί δεν τα έχει? Τι είναι αυτό? Το σάντουιτς είναι κάτω. Πάμε κάτω. Ωραία, φίλε, πεινάω. Είμαι 3 ώρες εδώ πέρα. Έλα έξω, έλα. Πάμε να βρούμε το σάντουιτς. Μου είπα ότι είναι κάτω. Έλα. Πάμε, πεινάω. Εάν όντως το σάντουιτς είναι κάτω, έχω σωθεί. Ωραία, φίλε, ανυπομονώ να φάω. Ξέρεις, το σάντουιτς είναι δικό μου. Τι, τόση ώρα ψάχναμε για σένα. Όχι, για σένα ψάχνω, για σένα. Εφόσον σε έχω καλέσει, πρέπει να μπεις. Ωραία, φίλε, πεινάω. Πρέπει να μπεις που λέμε είναι στο το ρόλο, σάντουιτς? απλά τώρα πρέπει να μπεις στο Και σάντουιτς. Και που να μας έχει στείλει ως εδώ πέρα και να είναι τσάμπα και να μην έχει τίποτα. Έλα, πάμε να δούμε. Έλα, ψάξε για το σάντουιτς. Ψάξε. Ωραία, δεν είναι εδώ, πού είναι? Εκεί είναι. Το σάντουιτς. Σάντουιτς. Δείξε με σάντουιτς. Προσκύνα το. Όχι, ρε, σάντουιτς. Πάμε να το ψήσουμε. Πάμε να το ψήσουμε.